Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Βαγιάννη. Τι γίνεται? Βγήκανε ροή από τις τρύπες. Δηλαδή πριν από λίγο είδα μια επίθεση. Είναι μια καινούργια προσπάθεια που αρχίζει. Να πούμε καταρχήν καλορίζικος και σιδεροκέφαλος, κύριε Καμένο. Και να ξέρετε ότι εμείς είμαστε δημοσιογράφοι. Θα σας ασκούμε κριτική και θα ελέγχουμε. Το ξέρω και έχετε σκληρή και καλά κάνετε. Ας πω όμως ότι είναι μια προσπάθεια που αρχίζει από κοινού με πολλούς Έλληνες πολίτες. Εγώ δεν είμαι τίποτα ένας τελευταίος τροχός της αμάξης. Έτσι. Συμμετέχω απλώς σε αυτή την προσπάθεια και αυτό πρέπει να το καταλάβουμε. Αλλά η επίθεση εναντίον μου αυτή τη στιγμή και εναντίον μιας νέας προσπάθειας από ανθρώπους που ξεκινά από όλη την Ελλάδα είναι μια επίθεση η οποία γίνεται από συγκεκριμένα συμφέροντα που έχουν να χάσουν. Τι γράψανε ακριβώς? Αν θέλετε να μεταφέρετε τι γράψανε. Τίποτα, πήγανε και μεταφέραν από το Twitter. Παρόλο ο κύριος Ράπτος με είχε πάρει χθες τηλέφωνο και μου είπε: ξέρεις, πάνω μου, λέει, γράφουν κάποια φορά τα παιδιά στην εφημερίδα διάφορες βλακίες. Γιατί είχα ξαναγράψει πάλι και τους είχα απαντήσει. Βγήκανε και αποκόψαν από 8.500 μηνύματα το Twitter που έκανα μια συνομιλία στον Ενικό με στο chat του Νίκο του Χατζηνικολάου και βάλανε κάποιες επιθέσεις, λέει, που κάνανε οι πολίτες εναντίον μου. Και πραγματικά περίμενα να δω τι έχει. Και ήταν ένα copy-paste έτσι και άκομψο από ένα site που λέγεται Η Εφημερίδα. Μου είπαν αυτό το site ότι μπροστά είναι ο Χρήστος ο Ράπτης, ο οποίος είναι και γνωστός και φίλος και δημοσιογράφος. Αλλά, ναι. Αλλά τελικά από πίσω είναι ο συνέτερος των εταιριών των offshore που γίνεται το ξέπλυμα χρήματος, του μαύρου χρήματος στην Ελβετία, στη Μόρς, του δικηγόρου που έχει την εταιρεία και ο Αντρίκος Παπανδρέου, που ελέγχει ο εισαγγελέας Κορέας αυτή τη στιγμή, που στέλνουν λεφτά μέσω των συνεδρίων για να τα πάρουν στον ίδιο δικηγόρο από μαύρα λεφτά από συνέδρια που κάνουν στην Ελλάδα. Η εταιρεία CNC International του κ. Κυριάκου Γρυβαία, στο οποίο το διαμέρισμα μένει ο Αντρίκος Παπανδρέου τώρα στο Λονδίνο. Και τώρα κατάλαβα. Σε αυτό το διαμέρισμα μένει ο Αντρίκος Παπανδρέου στο Λονδίνο. Αυτό που έγραφε ο κ. Ψυχάρης πριν από δύο εβδομάδες. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό το κουιζάκι που είχε στην τελευταία σελίδα του Βηματοδότη. Ναι. Ξέρετε, όταν καταδέχει μεταπολίτευση και όλοι αυτοί οι απατεώνες και οι κλέφτες που χρηματοδοτούσαν κόμματα και βλέπουν να ξεκινάνε νέες προσπάθειες, αυτό τους ενοχλεί πολύ. Και αυτό είμαστε εδώ για να τους ενοχλούμε όμως. Μάλιστα. Πέστε μου τώρα, κύριε Καμένο, το μεγάλο ερώτημα είναι το εξής. Πού θα βρείτε λεφτά? Δημιουργείτε ένα κόμμα, θα κατεβάσετε υποψηφίους σε όλη την Ελλάδα. Θα αναγκαστείτε να φτιάξετε. Καθόλου, κύριε Βαγιάννη. Πώς είπατε? Εμείς δεν θα χρησιμοποιήσουμε ούτε διαφημιστικές εταιρείες, δεν θα χρησιμοποιήσουμε ούτε μεγάλες συγκεντρώσεις με μικροφωνικές. Θα γίνει μία πορεία από την περιφέρεια προς το κέντρο μέσω του διαδικτύου. Σήμερα, την ώρα που μιλάμε, έχουμε πάνω από 12.000 αιτήσεις για το νέο κόμμα στους ανεξάρτητους Έλληνες, που το έχουν τυπώσει από μόνοι τους στο PDF που δημοσίευσαν το πρωί σε όλα τα blog. Ωραία, τα blogs τα διαβάζουμε και τα sites. Υπάρχει όμως και μια μερίδα πληθυσμού, κυρίως μεγαλύτεροι άνθρωποι σε ηλικία, που δεν έχουν τη δυνατότητα να διαβάσουν. Ούτε δεν ξέρουν οι άνθρωποι, δεν ασχολούνται με τους υπολογιστές. Σε αυτούς πώς απευθυνθείτε? Ακούστε λοιπόν τι κάνουμε. Υπάρχουν εθελοντές φίλοι οι οποίοι μέσα από το διαδίκτυο έρχονται σε επαφή, που συνδέουν το κομπιούτερ τους με την τηλεόραση του καφενείου στο χωριό, που τυπώνουν αυτές τις αιτήσεις για να συμμετέχουν στην ιδρύση του κινήματος αυτού και πράγματι γίνεται αυτή τη στιγμή μια μεγάλη γιορτή σε όλη την Ελλάδα. Και έτσι θα συνεχίσουμε. Θα συνεχίσουμε δηλαδή, αφού γίνει αυτή η ίδρυση μέσω του Αρείου Πάγου, που προβλέπει το Σύνταγμα και οι νόμοι του κράτους, θα ξεκινήσουμε μια πορεία στον κόσμο που θα πάει από την Κέρκυρα, στην Αλεξανδρούπολη, στη Μυτιλήνη, στη Ρόδο, στη Σαχανιά, στο Ηράκλειο, θα ανέβει στη Σπάρτη, στην Καλαμάτα, στη Ράκηδο και από εκεί και πέρα. Όλα αυτά, κύριε Καμένε, πώς θα τα προλάβετε? Με δεδομένο, λαμβάνω ως δεδομένο το γεγονός ότι οι εκλογές θα γίνουν το αργότερο μέχρι τα μέσα Μαΐου. Πώς θα προλάβετε να τα κάνετε όλα αυτά? Θα προλάβουμε να τα κάνουμε όλα αυτά, διότι είμαστε πάρα πολλοί, είμαστε ανεξάρτητοι και είμαστε και Έλληνες. Και έχουμε και το κεφάλι μας ήσυχο ότι δεν έχουμε συμμετέχει ούτε σε κομπίνες, ούτε σε κλοπές, ούτε σε απάτες, ούτε χρηματοδοτούμαστε από μαύρα ταμεία της Ελβετίας, όπως οι κύριοι αυτοί, ή από μαύρες σακούλες της Siemens, όπως τα αφεντικά τους. Μάλιστα. Και όπως και εσείς εξάλλου. Θα βρείτε υποψηφίους, κύριε Καμένε? Είμαι βέβαιος ότι... Γιατί άλλο υποστήριξη και άλλο υποστήριξη σε στελεχειακό επίπεδο και κάποιον να πείσει ένα συμπολίτη σου να κατέβει υποψήφιος βουλευτής. Είναι δύσκολο τέτοια περίοδο.
Θα σας πω ότι αυτή τη στιγμή έχουμε περίπου 4.500 βιογραφικά την ώρα που μιλάμε αυτή τη στιγμή. Και χωρίς να υπάρχει κανένα οργάνωση, έτσι. Ναι. Μέσα από το Facebook θα δημιουργηθούν σελίδες σε κάθε νομό και από εκεί και πέρα θα δηλώνουν τις υποψηφιότητες τους όπως τις κρίνουν οι πολίτες. Μάλιστα. Κύριε Καμένε, καλή επιτυχία στη νέα προσπάθεια. Να έχετε γερό στο μάχη, γιατί τα ξέρετε, είστε πολύ παλαιότερος στην πολιτική με την ευρεία έννοια, στο πολιτικό ρεπορτάζ εγώ, ότι θα δεχθείτε και πισόπλατες μαχαιριές και χτυπήματα κάτω από το στομάχι. Είναι λογικά αυτά τα πράγματα να συμβούν, έτσι, κυρίως στο συγγενικό ιδεολογικό πολιτικό χώρο. Νέα Δημοκρατία και Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός. Εγώ δεν έχω να χωρίσω τίποτα με το παρελθόν. Πραγματικά σας λέω ότι 19 χρόνια στη Νέα Δημοκρατία πέρασα κάποια χρόνια τα οποία τα σέβομαι, αλλά από εκεί και πέρα η ζωή άλλαξε. Η Νέα Δημοκρατία έφτασε να γίνει η ουρά του Πασόκ και να σε κυβερνάει ο κ. Λοβέρδος με τον κ. Σαμαρά. Τα έλεγα πριν από λίγο, κύριε Καμένε. Αυτά που λέγατε εσείς, τα έλεγα κι εγώ. Λοιπόν, αυτό λοιπόν το παρελθόν δεν μας ενδιαφέρει. Τιμούμε τις σχέσεις του παρελθόν, από εκεί πέρα χαράζουμε το μέλλον και το μέλλον είναι το αύριο, είναι η νέα εποχή μετά τη μεταπολίτευση. Ρωτάει πολλοί κόσμος, ακροάτριες και ακροατές, πού μπορούν να πάνε για τις υπογραφές, πώς μπορούν να συνεννοηθούν και με ποιον. Όσοι κατεβάζουν από το διαδίκτυο την ειδική διακήρυξη μπορούν να την υπογράψουν πρωτοτύπως, μπορούν να τη στείλουν στη Συγκρού 196 που τα προσωρινά γραφεία του κινήματος για να τα πάμε στον Άριο Πάγο, γιατί χρειάζεται πρωτότυπη υπογραφή. Συγκρού 196, μην μπερδευτείτε με τη Συγκρού της Νέας Δημοκρατίας, είναι πιο πριν. Αρακόβου 2. Ναι. Είμαστε παλιότεροι με τη Συγκρού, ξέρετε κύριε Παγιανή. Το ξέρω. Να είστε καλά κύριε Καμένε, καλή επιτυχία. Βεβαίως όλοι που μαζεύουν αυτές τις αιτήσεις στην ειδική διακήρυξη μπορούν να τις μαζεύουν από κοινού και να τις στείλουν κάθε πόλη μαζί με ένα ταχυδρομικό φάκελο για να μπορέσουμε να τα περιλάβουμε την πέμπτη που θα καταθέσουμε την υποψηφιότητα του κόμματος. Καλό τριήμερο κύριε Καμένε.